Τι είναι κοσμίκευση? Είναι η προσήλωση στα αγαθά του κόσμου τούτου και η εξάρτηση από τα αγαθά του κόσμου τούτου. Και τι είναι το αντίθετο της εκκοσμίκευσης? Είναι η αιωνιότητα. Ό,τι είναι αιώνιον δεν είναι κοσμικό. Τώρα, να πω ότι αυτός ο άνθρωπος είχε ουράνιες επισκέψεις, όχι μόνο της Θεοτόκου, αλλά και αρκετών Αγίων. Είναι πολύ γνωστή η εμφάνιση της Αγίας Ευθυμίας εις των Γεροπαϊσίων. Είναι χαριτωμένος ο διάλογος που έγινε όταν μία νύχτα, λέει, του εχτύπησε την πόρτα ενώ έκαμνε προσευχή και ερώτησε ποιος είναι. Ήταν πολύ πρωί και του άκουσε μία γυναικεία φωνή στο Άγιον Όρος να του λέει, η Ευθυμία είμαι. Ποια? Η Ευθυμία είμαι. Και όπως καλά δεν άνοιξε την πόρτα, λέει, επέρασε η Αγία μέσα από την πόρτα. Τι θα κάναμε εμείς αν μας χτυπούσε την πόρτα στην Ευρύχου που είμαι και μου έλεγε άνοιξε μου και είμαι η Ευθυμία. Και ξαφνικά έβλεπα μπροστά μου μια καλόγρια, ήταν ντυμένη σαν καλόγρια. Το πιο πιθανό θα γονατούσαν μπροστά της. Ο Ανδρείος Παΐσιος δεν έκαμε αυτό. Της λέει, μα ποια Ευθυμία είσαι και πώς ευρέθηκες στο Άγιον Όρος? Η μάρτης Ευθυμία είμαι, Πάτερ Παΐσιε, του είπε. Της λέει, αν είσαι η μάρτης Ευθυμία, να πάσεις στο κελί μου και βάλεις να πάσεις στο εκκλησάκι μου, να βάλεις 3 μετάνοιες και 3 σταυρούς και ύστερα να κάτσεις να κουβεντιάσουμε. Η χενέγνια, μπας και είναι κάτι το δαιμονικό και τον ξεγελάσει ο πειρασμός. Και πήγαινε η Αγία, ταπεινή, έβαλε 3 μετάνοιες και της είπε, στο όνομα του Πατρός, η Αγία ήταν ισχνόφωνη, στο όνομα του Πατρός, δυνατά λέει, της ακούω. Και όταν την είδε ότι έβαζε το σταυρό, αμέσως εγωνάτισε αυτός. Και της λέει, με συγχωρείς, αλλά τα κάμνει κάποτε αυτά ο πειρασμός. Βλέπετε, δεν επιδίωκε το θαύμα. Και όταν ακόμα ερχόταν το θαύμα στη ζωή του, το εδοκίμαζε. Τι άλλο να πούμε, εδώ υπάρχουν πάρα πολλά. Εμένα το πρώτο που μου είπε, έτσι από λίγα από τα δικά μου, όταν πήγα, δεν ήταν αυτό με τα μοναστήρια. Το πρώτο που μου είπε ήταν, Κύπριος είσαι, μου λέει. Του λέω ναι. Την Παλαιά Διαθήκη την διέβασες? Του λέω διέβασα μόνο τα πρώτα 3 κεφάλαια για τη γέννηση. Και είπε ο Θεός γεννηθεί το φως. Μου λέει, καλά είναι και αυτά, μου λέει, αλλά πιο πολύ εσένα, μου λέει, όχι τώρα, όταν θα γεράσεις. Θα σου χρειαστούν οι Μακκαβαίοι. Διάβασες τους Μακκαβαίους? Όχι, του λέω. Τι έκαναν οι Μακκαβαίοι? Καλύτερα να μην σου πω εδώ, μου λέει. Τώρα που θα πας κάτω στην Αθήνα, να βρεις από κανένα φτηνό βιβλιοπωλείο την Παλαιά Διαθήκη. Και να πας, μου λέει, να ανοίξεις, να διαβάσεις πώς έζησαν οι Μακκαβαίοι και ιδιαιτέρως πώς έφυγαν από αυτήν τη ζωή. Πάω και εγώ χαρούμενος, λέω, για να είμαι στην Παλαιά Διαθήκη οι Μακκαβαίοι πρέπει να περάσαν πολλά καλά τη ζωή τους. Να πάω να δω κι εγώ τι ακριβώς μου είπε ο γέροντας ότι θα είναι το τέλος μου. Ανοίγω κι εγώ τους Μακκαβαίους, τους εσφάξα. Ναι. Τώρα που βλέπω τον τζιχάτ, λέω, δεν ξέρεις, πάμε και στα κατεχόμενα, δεν ξέρεις τι γίνεται, Σάβα.